Γεια ευτύχης εδώ, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, ελπίζω να περάσετε όμορφα το Πάσχα. Καιρό έχουμε να τα πούμε με βίντεο εκτός Happy Traveler και ο λόγος που κάνουμε αυτό το βίντεο είναι για να δημιουργήσουμε ένα συμπληρωματικό βίντεο στα επεισόδια Happy Traveler στη Ρόδο. Αν σας αρέσει αυτό, μπορούμε να το κάνουμε και για επόμενους προορισμούς, για άλλα επεισόδια που ανεβάζουμε. Πολλές φορές κάνετε ερωτήσεις και θέλετε να μάθετε μερικά πραγματάκια παραπάνω για το πώς γυρίσαμε, πώς ταξιδέψαμε, πώς μετακινηθήκαμε και γενικότερα να δώσουμε και μερικές παραπάνω πληροφορίες για κόσμο που σκοπεύει κάποια στιγμή να ταξιδέψει σε ένα προορισμό που έχουμε πάει. Στην συγκεκριμένη περίπτωση μιλάμε για τη Ρόδο και έτσι να μπορέσουμε να βοηθήσουμε περισσότερο ταξιδιώτες που θα πάνε εκεί, όχι απλά κάποιον που θα δει το Happy Traveler το επεισόδιό μας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, κάναμε 3 επεισόδια στη Ρόδο. Το τρίτο παίζει αυτό το Σάββατο στις 5 η ώρα. Θα είναι το τρίτο μέρος. Και την Κυριακή θα έχουμε και την Κυριακή καινούργιο επεισόδιο στην Τήλο. Αυτά τα 3 επεισόδια που κάναμε στη Ρόδο αφορούσαν το βόρειο κομμάτι του νησιού. Θα δείξω και σε λίγο στο χάρτη το γεγονός ότι η Ρόδος είναι ένα μεγάλο νησί. Είναι το 4ο μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας. Έχει πάρα πολλά πράγματα να δεις και να κάνεις. Τα περισσότερα είναι μαζεμένα, τα πιο τουριστικά, στα βόρεια και στα ανατολικά. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι ένα νησί που όσο χρόνο κι αν έχεις μπορείς άνετα να το περάσεις και είναι ένα νησί που μπορείς να πας μια φορά και μετά να πας ξανά και να δεις άλλα πράγματα, να δεις μια άλλη του οπτική και πάλι να περάσεις πάρα πολύ καλά. Είναι από αυτά τα νησιά που είναι η χαρά του εξερευνητή και γι' αυτό το λόγο είπαμε θα κάνουμε. Αρχικά λέγαμε για 2 επεισόδια, τέλος πάντων 3 επεισόδια βγήκανε στο βόρειο κομμάτι του νησιού και θα επιστρέψουμε στη Ρόδο κάποια στιγμή για να κάνουμε τη Λίνδο. Την αφήσαμε να είναι Λίνδο στο επεισόδιο, γιατί έχει το βάρος μόνο του, και να πάμε ένα επεισόδιο δυτική Ρόδο και ίσως άλλο ένα νότια. Πάμε λίγο να μιλήσουμε λίγο για το ταξίδι μας και θα ξαναγυρίσουμε λίγο στο χάρτη και στο πώς εμείς μοιράσαμε τα Happy Traveler και πώς εσείς αν ταξιδέψετε εκεί μπορεί να μοιράσετε τις μέρες σας και να κάνετε πράγματα. Το ταξίδι αυτό, αν και πέρσι πήγαμε κάποια ταξίδια το καλοκαίρι με το van σε νησιά όπως την Κάρπαθο κλπ. Το συγκεκριμένο ταξίδι το πήγαμε πέρσι Μάιο και πήγαμε αεροπορικός. Τέλη Μαΐου ήτανε. Θυμάμαι ότι οργανώναμε λίγο το ταξίδι του καλοκαιριού και βλέπαμε ότι αν πάμε και Ρόδο και πάμε και Κάρπαθο και πάμε και Στάλα κτλ. Μαζεύονται πάρα πολλές μέρες. Επίσης λέγαμε όχι Ρόδος, αν πάμε κατά καλό καιρό θα γίνεται πολύ χαμός, είναι από τα πιο αγαπητά και τα πιο δημοφιλή ελληνικά νησιά και τσεκάραμε και βλέπουμε όπου Ryanair πόσο δεν ξέρω είχε 20 ευρώ πτήση από Θεσσαλονίκη και γι' αυτό ο Μάιος γενικά, μικρή παρένθεση, θεωρώ ότι είναι ένας από τους καλύτερους μήνες για να ταξιδέψει στην Ελλάδα. Φυσικά ο Μάιος είναι εποχή που πολλοί κόσμος προετοιμάζεται για εξεταστικές, σχολεία, τέλος χρονιάς κτλ. Πολλοί κόσμος μετά το Πάσχα έχει πάρει άδειες. Δεν είναι εποχή που ταξιδεύει πολλοί κόσμος και για το λόγο αυτό είναι πιο οικονομικά και τα αεροπορικά και τα ξενοδοχεία και όλα. Και υπάρχουν όμως τα τουριστικά νησιά που αρχίζουν να μαζεύουν κόσμο από το εξωτερικό από νωρίς. Στη Ρόδο έχει ανοίξει κανονικά η σεζόν τον Μάιο και αυτό είναι και καλό. Δηλαδή αν πας στη Ρόδο το Μάιο θα είναι όλα κανονικά, δηλαδή δεν θα είναι κάτι κλειστό, ας πούμε, σε φάση ακόμα δεν έχουν ξεκινήσει η σεζόν, τα μαγαζιά κτλ. Αλλά απ' την άλλη δεν θα έχει τον πολύ κόσμο που έχει πιο μετά μέσα στο βαθιά το καλοκαίρι. Βρήκαμε τα εισιτήρια και λέμε ας πάμε. Επίσης θέλαμε να πάμε να κάνουμε το Καστελόριζο. Πάλι το Καστελόριζο, επειδή αν πας πολύ κατά καλοκαίρι έχει πιο πολύ κόσμο, είπαμε θα πάμε τότε. Και τελικά το κάναμε, πήγαμε το Μάιο, πήγαμε και μείναμε αυτή τη βδομάδα που πήγαμε 7 μέρες στη Ρόδο, πήγαμε και 2 βράδια στο Καστελόριζο, κάναμε το επεισόδιο στο Καστελόριζο. Και τις υπόλοιπες μέρες κάναμε αυτά που βλέπετε στα 3 επεισόδια Happy Traveler στη Ρόδο, συν μια μικρή σημείωση που θα πω μετά κάποια έξτρα πραγματάκια. Απαντήσαμε την πρώτη ερώτηση που ήταν πότε πήγαμε στη Ρόδο, πότε βλέπετε αυτά πλάνα, ήταν τέλη Μαΐου. Πετάξαμε δηλαδή από Θεσσαλονίκη για Ρόδο με τον τρόπο που μπορεί να πετάξετε κι εσείς από Αθήνα για Ρόδο ή από Θεσσαλονίκη για Ρόδο ή από εξωτερικό για Ρόδο αν μένετε στο εξωτερικό. Και φτάσαμε στο αεροδρόμιο, λοιπόν να βάλω λίγο να γράφω και εδώ πέρα το χάρτη. Αυτή εδώ είναι η Ρόδος. Το αεροδρόμιο της είναι περίπου 10-15 λεπτά από την πόλη της Ρόδου. Η πόλη της Ρόδου είναι εδώ στο βόρειο τμήμα του νησιού, πάνω. Στη γωνίτσα. Βλέπετε το νησί είναι έτσι λίγο μακρόστενο, πηγαίνει από τα νότιο-δυτικά προς τα βόρειο-ανατολικά και εδώ στην αιχμή του Δώρατος είναι η πόλη της Ρόδου. Η πιο έτσι τουριστική ακτή είναι η ανατολική που έχει όλες τις ωραίες παραλίες κτλ.
Όχι ότι από την άλλη μεριά δεν έχει ωραίες, απλώς από εδώ είναι η πιο έτσι διάσημη ακτή που είδαμε και στο δεύτερο επεισόδιο Happy Traveler στη Ρόδο. Ενώ το πρώτο επεισόδιο το αφιερώσαμε στην πόλη της Ρόδου που έχει από μόνη της ένα μεγάλο βάρος, ένα μεγάλο ιστορία, η παλιά πόλη κτλ. Και πήγαμε και λίγο η Αλισσό εκεί πέρα για να ανέβουμε πάνω στον λόφο του Φιλέριμου. Εδώ στο μοναστήρι που έχει και υπέροχη θέα. Αυτά όλα είναι πράγματα που αξίζει κάποιος να κάνει αν πάει στη Ρόδο. Λοιπόν, το αεροδρόμιο είναι εδώ που βλέπετε, στη δυτική ακτή, κοντά στη Γκρεμαστή, κοντά η Αλισσό, και από εκεί εμείς νοικιάσαμε αυτοκίνητο από τη Hertz, το οποίο το είχα μαζί μας όλη την εβδομάδα, και μείναμε σε αυτό εδώ το ξενοδοχείο, εδώ, πολύ κοντά δηλαδή στην πόλη της Ρόδου, αλλά λίγο πριν, δηλαδή σχεδόν όχι ανάμεσα από Ρόδο και αεροδρόμιο, ας πούμε ανάμεσα σε Ρόδο και Αλισσό, που είναι το Atrium Platinum Luxury Resort Hotel, φανταστικό ξενοδοχείο από τα καλύτερα της Ρόδου. Γενικά η Ρόδος έχει φοβερές ξενοδοχειακές υποδομές εδώ και δεκαετίες, δηλαδή είναι ένα από τα καμάρια τουρισμού μας, έχει φοβερά ξενοδοχεία και παροχές και πράγματα διαφορετικά και για όλες τις τιμές και για όλα τα γούστα και all inclusive αλλά και boutique, το σπάνω ο καθένας ό,τι θέλει. Εμείς μείναμε σε αυτό το φοβερό ξενοδοχείο που κάνουμε και διαγωνισμό που θα λήξει αυτό το Σαββατοκύριακο την Κυριακή. Προλαβαίνετε να λάβετε μέρος για διαμονή σε αυτό το υπερξενοδοχείο. Συγκεκριμένη εταιρεία, η Atrium, έχει άλλα δύο ξενοδοχεία. Το ένα είναι στην Λίνδο, κάπου εδώ, και το άλλο είναι κάτω-κάτω, μπορεί και εδώ, ναι, εδώ να το υπηρεστή Σαλάσο, στη νότια Ρόδο. Λοιπόν, πιστεύω ότι με 1 ή 2 μέρες την πόλη της Ρόδου την έχεις σαν ταξιδιώτης. Για να δεις την παλιά πόλη, να πας και πρωί, ίσως να δεις κάποια μουσεία κτλ. Αν θες, να πας και ένα απόγευμα, βόλτα, φαγητό. Αυτό που λίγο πολύ κάναμε στο πρώτο επεισόδιο. Υπάρχουν εδώ φοβερές παραλίες. Εδώ η παραλία Έλλη που έχει και τον φοβερό βατήρα που κάνουμε τις βουτιές. Τέλειο πράγμα. Εδώ είναι το λεγόμενο aquarium, ενιδρίο, που έχει αυτή την τέλεια γλώσσα, την παραλία που πάει δεξιά-αριστερά από Ανατολή-Δύση. Αυτή είναι η Ρόδος, γενικά η πόλη της Ρόδου. Χοντρικά, ας πούμε, την είδαμε στο πρώτο Happy Traveler. Το δεύτερο τώρα ήταν το road trip από πάνω, από την πόλη της Ρόδου μέχρι πάνω κάτω τον Αρχάγγελο, εδώ τα στεχνά. Δηλαδή αυτή η ακτογραμμή που είναι και η πιο τουριστική, δεν θέλω να πω όμορφη κτλ. Γιατί μπορεί κάποιον άλλο να του αρέσει κάτι άλλο πιο πολύ στη Ρόδο, κάποια άλλη παραλία κάτω, νότια κτλ. Αλλά αυτό το κομμάτι είναι και το πιο classic, που έχει εδώ το Φαλιεράκι, έχει τις πηγές της Καλιθέας, έχει την Αφάντου, έχει τα κολύμπια, έχει την παραλία τη Τζαμπίκα με το μοναστήρι, έχει τον Αρχάγγελο κάτω με τα στεγνά. Αυτά τα είδαμε στο δεύτερο Happy Traveler στη Ρόδο, που νομίζω ήταν και το πιο έτσι αυτό, όταν λες πάω διακοπές στη Ρόδο, αυτές οι εικόνες μένουν και για τον κόσμο στο εξωτερικό αυτά είναι τα πιο κλασικά. Έχει φοβερά λιμανάκια, έχει φοβερά μέρη με θέα, στο Φαλιράκι πάνω, εκεί πέρα που ανεβήκαμε πάνω στο προφήτη Ηλία και είδαμε από κάτω την παραλία Anthony Quinn, φοβερό μέρος. Στο Φαλιράκι από μόνο του είναι πολύ γραφικό και ωραίο, παρά τον χαμό που γίνεται εκεί στην παραλία που είναι πολύ τουριστικό. Εδώ η παραλία Τραγανού με τις πηλιές, φοβερό μέρος και αυτό. Δηλαδή εδώ να έχεις μια εβδομάδα για να πηγαίνεις σε ένα μέρος κάθε μέρα από αυτά εδώ που αναφέρω τώρα, στο δεύτερο επεισόδιο είναι η φάση Ρόδος. Αλλά νομίζω ότι αν είσαι λίγο εξερευνητής όπως εμείς, δηλαδή θα πας να κάνεις και τον μπάνιο σου, να κάτσεις κάποια ώρα, αλλά θα πεις ας πάω να δω αυτό, μετά να πάω εκεί να κάνω ένα μπάνιο και να φάω, μετά να πάω να δω και την άλλη παραλία, να πάω και εκεί να δω τη θέα, να βγάλω φωτογραφίες κτλ. Να δούμε όλα αυτά. Μια μικρή παρένθεση. Υπάρχει το τρίτο επεισόδιο της Ρόδου, το οποίο έχει μέσα, έχει ενδοχώρα του νησιού. Δεν έχει παραλία, δεν έχει ακτές, δεν έχει το κλασικό αυτό που βλέπουμε συνήθως από Ρόδο. Έχει την άλλη Ρόδο, την άλλη εικόνα της, που είναι εδώ το κέντρο του νησιού, που έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Είναι καταπράσινο, είναι ορεινό, έχει φανταστικά σημεία. Αλλά είναι μια άλλη εικόνα. Μικρή παρένθεση. Κάποιος είπε να πας στα καμένα. Τα καμένα της Ρόδου, η καταστροφική πυρκαγιά ήταν από Λίνδο και κάτω και στο κέντρο του νησιού. Εδώ από το χωριό Απόλλωνα νομίζω και κάτω. Δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρος. Τα είδαμε από μακριά και από Ελεούσα, αλλά δεν πήγαμε. Όταν πάμε στη Λίνδο θα περάσουμε από εκείνη την περιοχή. Ναι, η άποψή μας είναι ότι πάμε να κάνουμε ένα ταξιδιωτικό vlog, ντοκιμαντέρ για ένα νησί. Δεν θέλουμε να είναι πάρα πολύ επίκαιρο, δηλαδή έπιασε φωτιά να πάμε να δείξουμε τα καμένα, σώνει και καλά, γιατί μετά μένει αυτό. Εμείς θέλουμε να δείξουμε την ομορφιά της Ρόδου, τα ωραία πράγματα. Και φυσικά όταν θα πάμε νότια θα κάνουμε μια αναφορά σε αυτό, θα πάμε να δούμε. Είναι πάρα πολύ και η καταστροφή που έγινε εκεί πέρα. Αλλά καταλαβαίνετε τώρα λίγο το τέτοιο, ούτε θέλουμε να κυνηγάμε τέτοιου είδους επικαιρότητα.
κάτι άσχημο που συνέβη. Άλλη είναι η δουλειά μας, δηλαδή, αν καταλαβαίνετε εννοώ, και πιστεύω συμφωνείτε περισσότεροι. Λοιπόν, άρα το πιο νότιο σημείο που πήγαμε σε αυτό το πρώτο μας ταξίδι και στην πρώτη τριλογία στη Ρόδο ήταν εδώ, Αρχάγγελος, αυτό το φοβερό χωριό, με ρίζες από Κύπρο. Τα είδατε αυτά, δεν θα αναλύσω τώρα τέτοια πράγματα. Μπορείτε να μπείτε να δείτε το Happy Traveler. Και εδώ πέρα αυτός η σπηλιά Αρχάγγελου με τον Ισάκη, που είναι τα στεγνά που πήγαμε βόλτα με τη βάρκα. Εδώ η παραλία η Τσαμπίκα που έχει το μοναστήρι Τσαμπίκα, κάτω η παραλία με την τεράστια σημαία στην ακτή, και από πάνω η Παναγία η Τσαμπίκα υψηλή, φοβερή αυτή η εκκλησία πάνω στο βράχο, από τα καλύτερα σημεία νομίζω για να δεις θέα, για να ανέβεις. Δεν είναι και τεράστια διαδρομή, το μονοπατάκι το είδαμε προς το τέλος του δεύτερου επεισοδίου, πριν τον Αρχάγγελο δηλαδή, και ήταν πάρα πολύ ωραία μαζί με την Ανατολή εκεί πέρα στα κολύμπια. Ήταν πολύ ωραίο κομμάτι του επεισοδίου. Πήγαμε και στο μοναστήρι της Παναγίας της Τσαμπίκας. Τα πράγματα που είδατε στο δεύτερο μέρος τα βάλαμε μαζί, παρότι ήταν από διαφορετικές μέρες, για να είναι ένα επεισόδιο γεωγραφικά η ακτή. Από το πρωί, από το καλημέρα και μετά το κολύμπια και μετά τη Τσαμπίκα κτλ. Ήταν άλλη μέρα, το οποίο πήγα μόνο σε εκείνη τη μέρα, το πολύ έτσι το πρωί, αυτά τα περίεργα ξυπνήματα για την εκπομπή μας. Τα παιδιά μείνανε ηλέκτρα στο ξενοδοχείο λίγο πιο ήρεμα. Και ενώ στο τρίτο επεισόδιο έχουμε την ενδοχώρα που πάλι την κάναμε σε 2 κομμάτια, γιατί την πρώτη μέρα μετά την Τραγανού πήγαμε στις 7 πηγές που θα τη δείτε στο τρίτο επεισόδιο, και μετά την άλλη φορά μετά τον Αρχάγγελο εγώ συνέχισα προς Αρχίπολη και Ελεούσα, που σημαίνει ότι αυτά θα τα δούμε όλα μαζί για να ταιριάζουν γεωγραφικά. Τώρα πάμε στο τρίτο μέρος του Happy Traveler, που είναι αυτό το Σάββατο, που έχει τις 7 πηγές, ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος με ποταμάκι, με 7 πηγές που βγαίνει το νερό, με μια ταβέρνα, έχει παγόνια εκεί πέρα, είναι πάρα πολύ ωραίο σημείο, πολύ αξίζει να πας εκεί πέρα αν πας στη Ρόδο. Έχει αυτή την υπερκατασκευή, το τούνελ των Ιταλών που το φτιάξαν πριν από περίπου 100 χρόνια για να μεταφέρουν το νερό από το ποταμάκι κάτω στον κάμπο για να ποτίζουν, και είναι πολύ ιδιαίτερο να περνάς από μέσα, φανταστική εμπειρία. Και μετά συνεχίζεις από εκεί και ανεβαίνεις προς τα πάνω. Είναι ο Άγιος Νεκτάριος εδώ, ωραίο μοναστήρι, και μετά είναι η Αρχίπολη, η οποία και αυτή είναι πολύ ωραίο χωριό, έτσι, έχει παραδοσιακά σπίτια, έχει πολύ έτσι φιλόξενο κόσμο. Συνεχίζεις μετά από εκεί και είναι η Ελεούσα, που βρίσκονται παλιά ιταλικά κτίρια, πολύ ενδιαφέρον σαν εικόνα. Είναι το παλιό το καμπαναριό, η εκκλησία Άγιος Χαράλαμπος, και εδώ υπάρχει το σανατόριο, που είναι ένα παλιό εγκαταλειμμένο νοσοκομείο των Ιταλών από την εποχή την Ιταλική, από το 1912 μέχρι την προσάρτηση των Δωδεκανήσων στην Ελλάδα, και οι Ιταλοί εκεί πέρα είχαν ένα σανατόριο, κάτι κτίρια που το ένα έχει φτιαχτεί, το άλλο έχει μείνει εγκαταλειμμένο, πολύ ατμοσφαιρικό, ωραία να φτιαχτούν αυτά κάποια στιγμή, θα ήταν ωραίο, αλλά και έτσι όπως είναι προσδίδουν ειδικά για ταξιδιέτες, traveler, φωτογράφους που τους αρέσει αυτό το εξερευνητικό κτλ. Δεν λέω να πηγαίνεις εγκαταλειμμένα και να κάνεις τρελά πράγματα. Να πηγαίνεις έτσι προσεκτικά, να βλέπεις, να βγάζεις έτσι μυστήριες φωτογραφίες κτλ. Είναι ωραίο. Και από εκεί μετά συνεχίσαμε για ακόμα πιο πάνω, για τον προφήτη Ηλία. Πού είναι αυτό? Εδώ είναι το χωριό Απόλλωνας, το οποίο δυστυχώς δεν επισκεφθήκαμε. Δηλαδή από εδώ δεν κατεβήκαμε κάτω που θα μπορούσαμε. Συνεχίσαμε να βγούμε δυτικά, να πάμε στον προφήτη Ηλία. Απόλλωνα σίγουρα θα πάμε την επόμενη φορά που θα επισκεφθούμε τη Ρόδο, και θα κάνουμε νότια και δυτικά. Τώρα πάμε λίγο να κλείσουμε με αυτό. Μετά πήγαμε στον προφήτη Ηλία, όπου βρίσκεται αυτή η βίλα του Μουσολίνη, από την εποχή πάλι των Ιταλών. Τη λένε βίλα Μουσολίνη επειδή επίσημα ήταν εξοχικό του Μουσολίνη, αλλά ποτέ ο Μουσολίνη δεν πήγε εκεί πέρα. Πήγε ο άλλος, ο Ντεβέκιο, ο τέλος πάντων στρατηγός σου, αυτός πήγαινε εκεί πέρα, που ήταν και ο υπεύθυνος των Δωδεκανήσων. Και από εκεί φύγαμε κάτω και το επεισόδιο κλείνει σε εκείνο το σημείο και πετάγεται σε κάτι εντελώς διαφορετικό, στην Κοιλάδα των Πεταλούδων. Η Κοιλάδα των Πεταλούδων είναι εδώ, είναι ένα φανταστικό μέρος που είναι όμορφο σαν μέρος, αλλά το τέλειο που έχει είναι ότι έχει πεταλούδες. Αλλά για να τις ζήσεις πεταλούδες πρέπει να πας κατά καλό καιρό. Ιούλιο, τέλος Ιουνίου, ο Ιούλιος είναι τέλειος μήνας, αρχές Αυγούστου, κάπου εκεί. Εκείνο το κομμάτι με την Κοιλάδα των Πεταλούδων έγινε κατά καλό καιρό, Ιούλιο. Γυρίσαμε από εκείνο το ταξίδι, πήγαμε Ρόδο Καστελόριζο, και μετά μέσα στο καλοκαίρι βρήκα μια άλλη σχετικά οικονομικές πτήσεις. Πήγα μόνος για 2 μέρες, για 3 μέρες. Ήταν τότε που πήγαμε για να κάνουμε το γύρισμα με τη Ρο και τη Στρογγύλη, γιατί τότε κανονίστηκε, τότε με το καταμαράν, δεν ξέρω αν θυμάστε το επεισόδιο του Καστελόριζου. Και επίσης τότε έγιναν οι πεταλούδες, και επίσης τότε έγινε η Τήλος, η Χάλκη και η Σύμη. Δηλαδή έγιναν σε ημερήσιες από Ρόδο.
Και είναι τώρα μια καλή ευκαιρία να μιλήσουμε για τις ημερήσιες εκδρομές και τα πράγματα που μπορείς να κάνεις από τη Ρόδο. Γιατί αν πας στη Ρόδο, μπορείς να μείνεις αρκετές μέρες και από εκεί να πας να εξερευνήσεις και άλλα νησιά. Είτε με ημερήσιες εκδρομές, είτε να παίρνεις το πλοίο να πηγαίνεις και να κάνεις island hopping. Που γίνεται αυτό και με τα πλοία της γραμμής, αλλά και με το καταμαράν που εμείς χρησιμοποιήσαμε και συνεργαστήκαμε, που έχει πλοία κάθε μέρα που πηγαίνουν σε όλα αυτά τα μικρά νησιά και πηγαίνουν, και επειδή πηγαίνουν γρήγορα πηγαίνουν, κάνουν ένα γύρο και μετά ξαναγυρίζουν. Δηλαδή στη Χάλκη, στην Τήλο, Σίμη και στο Καστελόριζο μπορείς να πας ημερήσια εκδρομή από τη Ρόδο. Έχει πλοίο μια φορά την εβδομάδα από Ρόδο, πάει στο Καστελόριζο, μένει εκεί πέρα και γυρνάει το μεσημέρι, το απόγευμα. Και μπορείς έτσι να πας να δεις λίγο το Καστελόριζο, να πεις ότι επισκέφθηκα και αυτή την άκρη της Ελλάδας και να γυρίσεις πίσω στη Ρόδο να μείνεις. Αν και εμείς μας άρεσε πάρα πολύ που μείναμε στο Καστελόριζο και νομίζω ότι αξίζει να πας εκεί να μείνεις και 1-2 βράδια. Μπορείς να βρεις δρομολόγια που να ταιριάζουν, να πας και να γυρίσεις. Γιατί το καταμαράν είναι μία μέρα που πάει και μένει εκεί και μπορείς να κάνεις ημερήσια εκδρομή, αλλά υπάρχει και μία ακόμα μέρα που πηγαίνει και φεύγει. Έτσι μπορείς απλώς να πας να κατέβεις και να φύγεις μετά την άλλη μέρα. Νομίζω Τρίτη-Πέμπτη να το κάνεις διήμερο. Έτσι το κάναμε εμείς. Δηλαδή από τη βδομάδα που πήγαμε Δευτέρα με Δευτέρα στη Ρόδο, Τρίτη και Πέμπτη στο Καστελόριζο και μετά μείναμε Πέμπτη με Δευτέρα στη Ρόδο. Αλλά τη δεύτερη φορά πάλι με το καταμαράν από Ρόδο, Σίμη το πρωί και επιστροφή. Το είδαμε αυτό ένα επεισόδιο μία μέρα. Και μια άλλη μέρα το πρωί Τήλο, όλη μέρα στην Τήλο. Το απόγευμα με το καταμαράν που γυρνάει πίσω Ρόδο, μπαίνω στην Τήλο, κατεβαίνω Χάλκη από τις 6 το απόγευμα ως την άλλη μέρα κάπου στις 10-11 επεισόδιο tour Χάλκη. Κάποια στιγμή θα κάνουμε λίγο πιο αναλυτικά αν θέλετε Τήλος, Χάλκη, Σίμη, αντίστοιχο βίντεο. Και αυτά τα λέω αν είστε σαν εμάς που θέλετε να επισκεφτείτε κάποια στιγμή όλα τα νησιά της Ελλάδας. Αυτός είναι ο σκοπός μας με την εκπομπή. Και να το πω εδώ στο τέλος, θέλουμε να επισκεφτούμε όλα τα κατοικημένα καταρχάς νησιά της Ελλάδας και τα μεγαλύτερα. Δηλαδή, αρχικά θέλουμε τα 50 μεγαλύτερα να πούμε πήγαμε στα 50 μεγαλύτερα και μετά να πούμε ότι έχουμε πάει σε όλα τα κατοικημένα νησιά της Ελλάδας. Που είναι λίγο πιο σύνθετο, αλλά είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Κάποια από τα επόμενα βίντεο, αν θέλετε, σαν αυτό που θα μιλάμε, ίσως και live να γίνει, να πιάσουμε τη λίστα με τα μεγαλύτερα νησιά και να τα δούμε τέτοιο. Δεν ξέρω, μου φαίνεται το έχουμε κάνει αυτό. Ναι, το έχουμε κάνει αυτό το βίντεο, αλλά μπορεί να το κάνουμε update, γιατί πέρσι πήγαμε σε πολλά νησιά, τα οποία θα δείτε το επόμενο διάστημα. Κάρπαθος, έρχεται και η Ανάφη, έρχεται και η Κάσος, έρχεται αυτό τα Χάλκη, Τήλος και τα λοιπά, το είπαμε θα παίξουν άμεσα. Έχουμε και Σκύρο, έχουμε και Αίγινα, αυτά τα έχουμε κάνει, έτσι. Έχουμε και Αττίνο, Κύθνο, έχουμε ήδη πολλά που είναι να δείτε. Λοιπόν, θυμίζω, Σάββατο, Happy Travelers στη Ρόδο, μέρος τρίτο, στην ενδοχώρα του νησιού, εκεί στα ορεινά καταπράσινα χωριά κτλ. Και Κυριακή, Happy Travelers στην Τήλο, πολύ ωραίο. Νομίζω έτσι σε μία μέρα είδαμε όλα τα σημαντικά του νησιού. Περισσότερες πληροφορίες φυσικά μπορείτε να βρείτε και στο happytraveler.gr. Αυτά. Λοιπόν, να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Φίλια πολλά. Πείτε μου αν σας αρέσει ένα τέτοιο βίντεο, να κάνουμε πιο συχνά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια!